αγόρι? Πού είναι το αγόρι? Έλα εδώ, έλα. Μη. Είδες τι κάνει το ξύδι? Μη. Τώρα μυρίζει πάντα το ξύδι, μωρέ, γι' αυτό. Έλα. Μπορεί εμείς να έχουμε το ποδαράκι μας, αλλά καθόλου, τίποτα. Δεν μας ενοχλεί τίποτα, δεν μας επηρεάζει τίποτα. Πώς τρέχει έξω, ρε. Τι να δεις βίντεο. Πώς τρέχει σαν τρελός μόρτας όλη μέρα. Τι θέλεις, πες μου τι θέλεις. Φέρει μίσεις καλέ, φέρει μίσεις καθόλου. Έχω χαρές εγώ τώρα, έχω χαρές. Βίντεο τραβάς τώρα. Ναι, έχω χαρές εγώ τώρα. Έχω χαρές. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο. Τι φρενέ έχουν αυτοί που έχουν 4 πόδια κανονικά. Μπράβο αγόρι μου εσύ, μπράβο. Θέλει να σου μη. Μη. Μυρίζει το ξύδι παντού. Ξύδι κάνει δουλειά. Αγόρι μου εσύ. Γιατί μυρίζουν και μετά τσούζι.